Η συσκευή βιοενεργειακού μασάζ Φοχόου ανοίγει αμέσως τους μεσημβρινούς, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος, αποκαθιστά την ισορροπία του Yin και του Yang στο Chang και το Fu για την πρόληψη ασθενειών. Συμβάλλει στην αντιμετώπιση των ασθενειών και στην ευεξία μέσω συγκεκριμένων τεχνικών μασάζ που περιλαμβάνουν τον βελονισμό και τον καυτηριασμό με μόξα, γκουασά, βεντούζες και άλλες τεχνικές. Αναπτύχθηκε σύμφωνα με τις αρχές της παραδοσιακής κινεζικής ιατρικής για τους μεσημβρινούς και τη σύγχρονη φυσιολογία από τους ειδικούς του Ινστιτούτου Υγείας της Φοχόου. Στην περίπτωση ομοβραχιόνιας αρθρίτιδας, πόνου στα πόδια και μουδιάσματος των άκρων, τραυματισμών της σπονδυλικής στήλης, παράλυσης του προσώπου, ψωρίασης και άλλων παθήσεων, προσφέρει γρήγορο και ορατό αποτέλεσμα. Η συσκευή βιοενεργειακού μασάζ Φοχόου τρίτης γενιάς έχει αναπτυχθεί από τους ειδικούς του Ινστιτούτου Υγείας Φοχόου σύμφωνα με τις αρχές της παραδοσιακής κινεζικής ιατρικής για τους μεσημβρινούς και τη σύγχρονη φυσιολογία. Η συσκευή χρησιμοποιεί τον βιοηλεκτρισμό, την τεχνολογία VVVF, την τεχνολογία υπερήχων, νέες υλικές διεργασίες και άλλα. Έχει τα ακόλουθα χαρακτηριστικά. Έχοντας υπόψη ότι η συσκευή βιοενεργειακού μασάζ Φοχόου προηγούμενης γενιάς είναι ήδη ασφαλής, η συσκευή βιοενεργειακού μασάζ Φοχόου τρίτης γενιάς χρησιμοποιεί άμεσα εισερχόμενο ρεύμα, αναβαθμίζοντας ταυτόχρονα την ασφάλεια. Έχει βελτιωθεί η τεχνολογία παραγωγής. Έχουν βελτιωθεί σημαντικά οι διαδικασίες παραγωγής για τα γάντια, τα καλώδια, τις διεπαφές, τα pad, το τηλεχειριστήριο, όπως και άλλα χαρακτηριστικά. Υποστηρίζει εξωτερική φόρτιση με USB. Πρόκειται για μια φορητή, πολύ πρακτική συσκευή. Έχει βελτιωθεί η τεχνολογία υπερήχων και αποτελεί πλέον μια συσκευή με πολλαπλές λειτουργίες. Η συσκευή βρίσκεται εντός μιας πολυτελούς βαλίτσας με επένδυση από δέρμα. Η τεχνολογία υπερήχων είναι ένα είδος ηχητικού κύματος με συχνότητα 20.000 Hz. Χαρακτηρίζεται από εύκολη διαχείριση και ισχυρή διείσδυση. Χρησιμοποιείται ευρέως στην ιατρική και την αισθητική. Για παράδειγμα, στον υγραντήρα το καθαρό νερό ψεκάζεται με τη χρήση του κρουστικού υπερήχου. Ομοίως, ψεκάζονται και τα φάρμακα με τον υπέρηχο και ο ασθενής μπορεί να τα εισπνεύσει. Τα μπλοκαρίσματα στο σώμα μπορούν να δονηθούν και να σπάσουν υπό την επίδραση της τεράστιας ενέργειας του υπερήχου. Επιπλέον, ο υπέρηχος μπορεί να αποστηρώσει, να απολυμάνει κλπ. Η συσκευή βιοενεργειακού μασάζ τρίτης γενιάς Φοχόου είναι κατασκευασμένη από κράμα τιτανίου που έχει καλή αγωγημότητα και αντίσταση κατά της οξύδωσης και της διάβρωσης. Έχει τρεις λειτουργίες: για εσωτερικό μασάζ, εσωτερική θέρμανση και εσωτερικές φυσικοχημικές επιδράσεις. Το ηχητικό κύμα του υπερηχητικού εξαρτήματος της Φοχόου αντιστοιχεί σε 1 MHz και ισοδυναμεί με 1 εκατομμύριο κινήσεις κυτάρων ανά δευτερόλεπτο, που κάνει τη λειτουργία των κυτάρων να μεταβάλλεται και ο άκαμπτος συνδετικός ιστός γίνεται μαλακός. Τα κύτταρα θερμαίνονται γρήγορα, βαθιά μέσα στο δέρμα, υπό την επίδραση της δόνησης μεγάλης έντασης και των κυμάτων που μπορούν να επιταχύνουν την κυκλοφορία του αίματος, διεγείρουν το μεταβολισμό και αποκαθιστούν τη δραστηριότητα των κυτάρων. Το εξάρτημα υπερήχων της Φοχόου έχει ισχυρή διαπερατότητα που συμβάλλει στην απορρόφηση των θρεπτικών ουσιών, βελτιώνει τη διαπερατότητα των αιμοφόρων αγγείων και ενισχύει την προστασία από βακτήρια και εξαλείφει τυχόν φλεγμονές. Το εξάρτημα υπερήχων της Φοχόου προσφέρει αποτοξίνωση στον οργανισμό, εξάλειψη φλεγμονών, ενισχύει τη σωματική δραστηριότητα, βελτιώνει την κατάσταση της επιδερμίδας, επαναφέροντας τη σφριγιλότητά της και η λίπος και προσφέρει πολλά άλλα ωφέλη. Η συσκευή μασάζ με υπέρυθρη θερμότητα της Φοχόου χρησιμοποιεί τη μέθοδο παθογόνων παραγόντων, μία από τις 8 κλασικές θεραπευτικές μεθόδους της παραδοσιακής κινεζικής ιατρικής. Για την παραγωγή του προϊόντος χρησιμοποιούνται σύγχρονες τεχνολογίες στον τομέα της υγείας, όπως η μαγνητοθεραπεία, η θερμοθεραπεία και η φωτονοθεραπεία. Όλα τα στοιχεία του προϊόντος προστατεύονται αξιόπιστα από την υγρασία, γεγονός που εγγυάται την ασφάλεια του χρήστη. Τα υπέρυθρα κύματα που εκπέμπονται από θερμαντικά στοιχεία, από ανθρακονήματα, το μαγνητικό πεδίο που σχηματίζεται από ενεργειακά ορυκτά, η φωτονική υπέρυθρα
υπέρυθροι λαμπτήρες βαθιάς κρούσης και ο ιονισμός του περιβάλλοντος χώρου κατά τη διάρκεια της συνεδρίας βοηθούν στη βελτίωση της κυκλοφορίας του αίματος και προσφέρουν ένα αισθητό θεραπευτικό αποτέλεσμα. Η ρύθμιση με χρήση της υπέρυθρης θερμότητας σε συνδυασμό με τη χρήση ειδικού αιθέριου ελαίου της φοχώου βοηθούν στη γρήγορη βελτίωση της βατότητας των μεσημβρινών, καθαρίζουν τον οργανισμό από τις τοξίνες, αποκαθιστούν την οξεοβασική ισορροπία του οργανισμού, επιταχύνουν τις μεταβολικές διεργασίες και διαγείρουν την κυταρική δραστηριότητα. Υπάρχουν 6 λειτουργίες μασάζ στη διάθεσή σας. Το προϊόν μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ασφάλεια και άνεση. Με κάθε συνεδρία εγγυόμαστε τη διατήρηση της υγείας αλλά και την απόλαυση. Η συσκευή μασάζ με υπέρυθρη θερμότητα της φοχώου δρά σε 4 κατευθύνσεις. Βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος, αυξάνει την παροχή αίματος κατά 10 έως 15%, καθαρίζει τα αιμοφόρα αγγεία, γεμίζει το αίμα με οξυγόνο, ομαλοποιεί την οξεοβασική ισορροπία, διορθώνει τη στάση του σώματος. Η συσκευή μασάζ με υπέρυθρη θερμότητα είναι ιδανικά κατάλληλη για πρόληψη ασθενειών όπως χρόνιες παθήσεις, κόπωση, διαταραχές ύπνου, παθήσεις του νευρικού συστήματος, καθώς και για άτομα που εκτίθενται σε έντονο συναισθηματικό στρες. Η χρήση της συσκευής συνιστάται επίσης σε περιπτώσεις ασθενειών του πεπτικού συστήματος, προβλημάτων του μυοσκελετικού συστήματος που προκαλούνται από τη συσσόρευση παθογόνων παραγόντων ψυχρού ανέμου και υγρασίας, σε προβλήματα αναπαραγωγικών οργάνων, διαταραχών του ορογεννητικού συστήματος, καθώς και για αδυνάτισμα. Η συσκευή μασάζ με υπέρυθρη θερμότητα της φοχώου είναι μια καινοτόμα ανάπτυξη υψηλής ποιότητας με αποδεδειγμένη αποτελεσματικότητα. Είναι ασφαλής, εύκολη και βολική στη χρήση. Σας επιτρέπει να διατηρήσετε την ομορφιά, την νεότητα και την υγεία σας. Φοχώου. Η συσκευή ενεργειακού μασάζ φοχώου χρησιμοποιεί καινοτόμο τεχνολογία κυμάτων τεραχέρτς, ανατρέποντας την παραδοσιακή προσέγγιση στην ευεξία του οργανισμού. Η συνέργεια των κυμάτων τεραχέρτς και της θερμοθεραπείας που χρησιμοποιείται στην παραδοσιακή κινεζική ιατρική επιτρέπει τη βαθιά διείσδυση των κυμάτων θερμότητας και προσφέρει ισχυρό θερμαντικό αποτέλεσμα μέσω του συντονισμού σε μοριακό επίπεδο. Τα κύματα τεραχέρτς είναι μαγνητικές ταλαντώσεις υψηλής συχνότητας που κυμαίνονται από 0,1 έως 10 τεραχέρτς με μήκη κύματος από 3 χιλιοστά έως 30 μικρόμετρα. Στην περιοχή των μακρών κυμάτων συμπίπτουν με κύματα χιλιοστού, ενώ στην περιοχή των βραχίων κυμάτων με την υπέρυθρη ακτινοβολία. Αυτό το ενδιάμεσο εύρος ακτινοβολίας, το οποίο προηγουμένως χρησιμοποιούνταν αποκλειστικά σε εξαιρετικά εξειδικευμένα επιστημονικά πεδία, χάρη στον όμιλο φοχώου, είναι τώρα διαθέσιμο σε οικιακές συσκευές για υγεία και ομορφιά. Τα κύματα τεραχέρτς αλληλεπιδρούν σε μοριακό επίπεδο με πρωτεΐνες, νουκλεΐδια, αμινοξέα, RNA και DNA, πολυσακχαρίτες και λιπίδια. Η συχνότητα των ταλαντώσεων στο κύκλωμα τεραχέρτς συμπίπτει με τη συχνότητα των βιοηλεκτρικών παλμών του οργανισμού μας, γεγονός που συντελεί σε ισχυρό θεραπευτικό αποτέλεσμα σε ολόκληρο το σώμα. Η αναζωογονητική συσκευή μασάζ φοχώου ασκεί θερμική επίδραση ταυτόχρονα σε 3 περιοχές του σώματος, τα πέλματα, την οσφυϊκή περιοχή και τους ώμους, βελτιώνοντας την κατάσταση των αρθρώσεων, της σπονδυλικής στήλης και των εσωτερικών οργάνων που υφίστανται καθημερινά υπερβολικό στρες. Η υγεία ξεκινά από τα πόδια. Ο μοναδικός συνδυασμός 3 συστατικών υψηλής ποιότητας επιτρέπει στη θερμότητα να διαχέεται από τα πόδια, τη δεύτερη καρδιά του ανθρώπου, ανεβαίνοντας προς τη μέση και τους ώμους. Κατά τη διάρκεια της θερμικής έκθεσης, τα ενεργειακά κανάλια ανοίγουν και το σώμα χαλαρώνει πλήρως. Η αναζωογονητική συσκευή μασάζ φοχώου αποτελεί έναν εξαιρετικό συνδυασμό υψηλής τεχνολογίας και παραδοσιακής κινεζικής ιατρικής για τα ενεργειακά κανάλια στον ανθρώπινο οργανισμό, κάνοντας την μοναδική και ιδιαίτερα αποτελεσματική. Τα κύματα τεραχέρτς συντονίζονται με τις συχνότητες του ανθρώπινου σώματος, διεισδύοντας βαθιά στα κύτταρα και μεταδίδοντας κυματική ενέργεια, η οποία επιφέρει συντονισμό σε επίπεδο ενδοκρινικού συστήματος. Αυτό προάγει την παραγωγή ορμονών, βελτιώνει τον ύπνο, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και διεγείρει την όρεξη. Η τεχνολογία μαγνητικού πεδίου βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος, επηρεάζει τις νευρικές απολύξεις και ενισχύει τα επίπεδα ενέργειας, δρώντας σε κυταρικό επίπεδο. Η χρήση βιοηλεκτρικών παλμών σε συνδυασμό με την αρχαία γνώση της κινεζικής ιατρικής, ιδιαίτερα στον τομέα του βελονισμού και των διαφόρων τύπων μασάζ, συμβάλλει στην ταχεία τόνωση της κυταρικής δραστηριότητας και στη μείωση του πόνου. Η τεχνολογία θέρμανσης γραφενείου ανακουφίζει τα συμπτώματα της φλεγμονής και του πόνου, ενώ προάγει την ταχεία επούλωση του δέρματος. Τα αρνητικά φορτισμένα ιόντα διαθέτουν απολυμαντικές ιδιότητες, εξαλείφουν τις δυσάρεστες οσμές, καθαρίζουν τον αέρα, έχουν καταπραϊντική δράση και βελτιώνουν την ποιότητα του ύπνου. 5 μοναδικά χαρακτηριστικά σε μία συσκευή.
ατομικός έλεγχος θερμοκρασίας, διάφοροι τρόποι μασάζ και στοχευμένη χρήση μαγνητικής ενέργειας. Η συσκευή προσφέρει ολοκληρωμένη φροντίδα για την υγεία της μέσης και των ώμων, ανοίγει τα ενεργειακά κανάλια, ανακουφίζει από το σωματικό και συναισθηματικό στρες, βελτιώνει τη διάθεση, τον ύπνο και τη γενική ευεξία του σώματος. Η αναζωογονητική συσκευή Massage for Hope σας επιτρέπει να αποκαταστήσετε την ενέργεια σε κυταρικό επίπεδο και παρέχει καθημερινή φροντίδα για την υγεία σας, αποκατάσταση ζωτικότητας και επίτευξη αρμονίας στο γρήγορο ρυθμό της σύγχρονης ζωής.